δόξα. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητο πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρώνω, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν μήν και καθάρισον εμάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτητας ψυχάς ημών. Ευλογείτε Πάτερ, χαίρετε αδερφοί μας. Συνεχίζουμε σήμερα με το δεύτερο μάθημα με τη βοήθεια του Θεού. Το μάθημα ιστορίας που έχει φέτος σαν θέμα άγνωστα θέματα, σταθμοί στην ιστορία μας. Έχετε το λόγο, Πατέρα Διονύση. Ωραία. Χαίρετο στους αδελφούς και τις αδελφές. Στο πρώτο μας μάθημα κάναμε μια εισαγωγή περισσότερο για να καταλάβουμε ότι δυστυχώς ένα από τα πράγματα που κακοποιούνται βάναυσα από το 18ο αιώνα, από την εποχή που ξεκίνησε ο σιωνισμός, δηλαδή να οργανώνεται και να επεκτείνεται στην Ευρώπη και να επηρεάζει πρόσωπα και πράγματα, ένα από αυτά που κακοποιήθηκαν, βάναυσα, ήταν η ιστορία, γιατί έπρεπε και πρέπει να πιστούν οι χριστιανοί ότι η εποχή που η ανθρωπότητα ήταν βουτυγμένη στην ειδωλολατρία και στην πολυθεΐα, με βάση τη δική τους διδασκαλία, ήταν μια υπέροχη εποχή που όλα ήταν φωτεινά, όλα ήταν πανέμορφα, αλλά όλα καταστράφηκαν από τη στιγμή που ήρθαν οι χριστιανοί. Έτσι, μας παρουσιάζουν σαν βάρβαρα και σκοτεινά πλάσματα που εξαπλωθήκαμε στην ανθρωπότητα για να καταστρέψουμε τα πάντα. Και μας λένε το παραμύθι ότι επιτέλους ύστερα από τόσους αιώνες κακομοιριάς και μαυρίλας ξύπνησαν οι άνθρωποι με το γαλλικό διαφωτισμό, τη Γαλλική Επανάσταση και όλα τα σχετικά, και επιτέλους ξαναέρχεται το φως στην ανθρωπότητα. Το φως όμως αυτό είναι των μασονικών στοών και του Εωσφόρου, αυτό που δεν τολμά να μας λένε. Και όπως είπαμε, οι δύο μεγάλοι ιστορικοί του 18ου αιώνα που άρχισαν να σκορπίζουν δηλητήριο και να σπέρνουν ζυζάνια στο χώρο της ιστορίας της επιστήμης, ανάποδα της επιστήμης της ιστορίας, ήταν δύο μεγάλοι μασόνοι, ο Γάλλος Βολτέρος και ο Άγγλος Γκίμπον. Αυτοί οι δύο μασόνοι λοιπόν άρχισαν να φυτεύουν τα ζυζάνια, τα οποία μετά το 19ο αιώνα και τον 20ο αιώνα πια φυτεύτηκαν σε κάθε πανεπιστήμιο. Και αυτό διδάσκονται και τα παιδιά μας σήμερα. Γιατί, όπως είπαμε, για να μας πείσουν οι σιωνιστές ότι πρέπει να αρνηθούμε τον Ιησού Χριστό και να δεχτούμε το μελλοντικό τους ψευτομεσσία, πρέπει να πιστούμε ότι μεταξύ άλλων ο χριστιανισμός και η Εκκλησία κατέστρεψαν την ανθρωπότητα. Οπότε, για να επιστρέψουμε σε μια καλύτερη ανθρωπότητα όπως ήταν στο παρελθόν, πρέπει να αποτινάξουμε τον χριστιανισμό. Έτσι λοιπόν δουλεύουν και μέσω της ιστορίας. Και σήμερα στην Ελλάδα, εκτός από το βρώμικο ρόλο που παίζει το Υπουργείο Παιδείας, έχουμε και σαν τα μανιτάρια φυτρώνουν συνέχεια ομάδες νεοπαγανιστών, δωδεκαθεϊστών, αρχαιολατρών, οι οποίοι επίσης έχουν από πίσω τους μασονικές στοές, να τους ενισχύουν, να τους χρηματοδοτούν, να τους οργανώνουν. Πίσω από τις μεγάλες ομάδες λοιπόν νεοπαγανιστών στην Ελλάδα κρύβονται μασονικές στοές, οι οποίοι λένε στην κυριολεξία τα πιο απίστευτα, τα τέρατα, κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, τα βλέπει ο κόσμος, τα βλέπουν τα παιδιά μας, παρασύρονται και αυτά και σου λένε μα τι παλιά άνθρωποι ήταν αυτοί οι χριστιανοί, όλα πια τα κατέστρεψαν, δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Τι κακοί άνθρωποι ήταν, τι φανατισμένοι άνθρωποι. Θα δούμε λοιπόν μέσα από αυτά τα μαθήματα που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε
ότι υπάρχει κάτι πολύ βασικό που πρέπει να είναι ξεκάθαρο στο μυαλό μας. Οι άνθρωποι μετά την έξοδο από τον Παράδεισο έχουν τα ίδια πάθη και τις αδυναμίες σε όλες τις εποχές. Δεν υπάρχουν καλές και κακές εποχές, εποχές φωτός και εποχές σκότους. Υπάρχουν εποχές όμως που απλά υπάρχουν περισσότερο, πλειοψηφούν οι καλόκαρδοι άνθρωποι σε σχέση με τους κακούς, οπότε κάποιες κοινωνίες βαδίζουν πιο σωστά. Υπάρχουν και εποχές που κυριαρχούν οι κακοί άνθρωποι, όπως η εποχή που ζούμε, και οι λίγοι σωστοί άνθρωποι πνίγονται στην κυριολεξία και δεν μπορούν να προσφέρουν αυτά που θα πρόσφεραν αν ήταν σε θέση ισχύως. Είναι το πολύ κακό και το λίγο καλό. Αυτό λοιπόν θα το δούμε διαχρονικά. Οπότε το σχήμα η καλή αρχαιότητα και ο κακός μεσαίωνας είναι ένα απίστευτο παραμύθι, μια απίστευτη προπαγάνδα, γιατί οι άνθρωποι και στην αρχαιότητα και στο μεσαίωνα ήταν άνθρωποι. Και αντίστοιχα το ελληνικό έθνος, η χώρα μας, ο λαός μας, άνθρωποι ήταν με αδυναμίες προ Χριστού, άνθρωποι είναι μετά Χριστό. Βέβαια μετά Χριστό έχουν, ο λαός μας, το έθνος μας κατέχει πλέον την αλήθεια. Από εκεί και έπειτα απομένει στον καθένα να ακολουθήσει την αλήθεια ή να προδώσει την αλήθεια. Προ Χριστού βέβαια δεν είχαμε αυτή την αλήθεια. Ψάχναμε την αλήθεια. Όσοι την έψαχναν τέλος πάντων στον κόσμο της αρχαίας Ελλάδας. Και υπήρχαν άνθρωποι που πράγματι έψαχναν την αλήθεια. Δεν υπάρχει όμως αυτό το απέσιο, αυτό το απίστευτο ψέμα ότι ήταν καλοί άνθρωποι στην αρχαιότητα και κακοί στο μεσαίωνα. Ότι ξαφνικά στο μεσαίωνα απέκτησαν ελαττώματα, απέκτησαν πάθη, απέκτησαν ένα σωρό στραβά οι άνθρωποι. Το μόνο που δεν μας έχουν πει είναι ότι στο μεσαίωνα ήρθαν από κάποιο άλλο πλανήτη, άλλου είδους εξωγήινοι, ας πούμε, κατοίκησαν στη γη και άρχισαν να κυνηγάνε και να κατατρέχουν αυτούς τους καλούς ανθρώπους της αρχαιότητας, τους καλούς ειδωλολάτρες, τους καλόκαρδους. Το τι ψέμα κυκλοφορεί λοιπόν και τι παραπληροφόρηση, συνολικά δεν μπορούμε να το αντικρούσουμε γιατί είναι τεράστιο. Είναι σαν να προσπαθούμε ωκεανούς ολόκληρους, ας πούμε, να τους στεγνώσουμε. Θα δώσουμε όμως κάποια ερεθίσματα. Θα δούμε κάποια πράγματα τα οποία λίγο θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε την αλήθεια. Γιατί σαν χριστιανοί επίσης δεν φοβόμαστε την αλήθεια. Δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτα. Ξέρουμε ότι ο Χριστός είναι αλήθεια. Ξέρουμε ότι σαν άνθρωποι είμαστε γεμάτοι από αμαρτίες. Ποτέ δεν είπαμε ότι είμαστε τέλειοι άνθρωποι. Ότι από τη στιγμή που γίνεται κανείς χριστιανός γίνεται τέλειος και αλάνθαστος. Δεν διεκδικούμε κανένα αλάθητο. Σαν άνθρωποι συνεχίσαμε να έχουμε πάθη και αδυναμίες και λάθη. Αλλά μας έδωσε πια ο Θεός τη δυνατότητα στη μετά Χριστόν εποχή να μπαίνουμε στον Παράδεισο, μετανοώντας. Κάτι που δεν υπήρχε στην προ-Χριστού εποχή. Θα δούμε λοιπόν απόψε το περίφημο θέμα της καταστροφής κυρίως των αρχαίων μνημείων, γενικότερα του αρχαίου πολιτισμού, αλλά πιο πολύ τα μνημεία και τα κτίρια και όλα αυτά τα έργα του παρελθόντος, και να δούμε τελικά τα κατέστρεψαν όλα οι χριστιανοί, τι γινότανε τελικά και για ποιο λόγο βλέπουμε ερείπια σήμερα μέχρι σήμερα και δεν τα βλέπουμε όλα ακέραια έτσι όπως χτίστηκαν. Να ξεκινήσουμε λέγοντας ότι το εθνικό ποίημα των αρχαίων Ελλήνων είναι η Ιλιάδα του Ομήρου. Τα ομηρικά έπι, κυρίως η Ιλιάδα που γράφτηκε και πρώτη. Ήταν το αγαπημένο ανάγνωσμα, ουσιαστικά δεν μπορούμε να φανταστούμε τον αρχαίο κόσμο, την αρχαιότητα, την αρχαία Ελλάδα κυρίως, τους προγόνους μας, χωρίς την Ιλιάδα του Ομήρου και δευτερευόντως την Οδύσσεια. Ήταν τόσο μεγάλη η επίδραση που είχε, που ήταν κομμάτι αναπόσπαστο της ζωής των αρχαίων Ελλήνων. Στην Ιλιάδα λοιπόν, αυτό που ξεκάθαρα περιγράφει ο Όμηρος είναι ουσιαστικά τα εγκλήματα των αρχαίων Ελλήνων της Μικηναϊκής εποχής,
του 1220 περίπου π.Χ. Τότε περίπου υπολογίζεται ότι έγινε ο Τροικός Πόλεμος. Τα εγκλήματα λοιπόν που έκαναν οι αρχαίοι Έλληνες τα έκαναν τραγούδι μετά και τα τραγουδούσαν. Και μιλάει ο Όμηρος με ειλικρίνεια, με ξεκάθαρο τρόπο, λέει για τα εγκλήματα και μιλάει και για τις καταστροφές που προκάλεσαν οι αρχαίοι Έλληνες όταν κατέκτησαν την Τρία, την πόλη της Τρίας, την οποία ο Όμηρος την αναφέρει ως ιερή πόλη, ιερών πτολίεθρων, αν θυμάμαι σωστά τις λέξεις. Μια πόλη λοιπόν με ιερούς χώρους, με ναούς, με χώρους θρησκευτικής λατρείας, με θρησκευτικά μνημεία, τα κατέστρεψαν οι Έλληνες. Και αυτά μετά τα υμνούσαν ασταμάτητα. Το φαινόμενο λοιπόν της καταστροφής των αρχαίων μνημείων είναι αρχαιότατο και είναι δυστυχώς και κομμάτι των αρχαίων Ελλήνων. Καταστράφηκαν λοιπόν οι ναοί και όχι μόνο καταστράφηκαν, έγιναν και απίστευτες ασέβειες μέσα στους τότε ειδωλολατρικούς ναούς, που αν μη τι άλλο όφυλαν να τους σεβαστούν, να σεβαστούν τα μνημεία και τους ναούς των θεών, τους ιερούς χώρους τέλος πάντων, που υποτίθεται ότι ήταν και άσυλο από εκείνη την εποχή, ότι μέσα σε ένα ναό όταν έχει καταφύγει ένας άμαχος, μια γυναίκα, ένας γέροντας, δεν μπορείς να το βουτήξεις, να το σκοτώσεις, ας πούμε. Και αυτό έγινε. Και οι ίδιοι αρχαίοι Έλληνες έλεγαν μετά ότι οι περισσότεροι βασιλιάδες οι Μικηναίοι στο γερισμό τιμωρήθηκαν για την ασέβειά τους. Οπότε ο ίδιος ο Όμηρος και γενικότερα και αυτά δεν ολοκληρώνονται μέσα στην Ιλιάδα του Ομήρου, ήταν στα επόμενα τα μικρά έπι που συμπληρώνουν όλο τον τροϊκό κύκλο, τα πριν και τα μετά δηλαδή του Τροϊκού πολέμου. Οι ίδιοι αρχαίοι Έλληνες, τα γράφουν και στις τραγωδίες, οι ίδιοι αρχαίοι Έλληνες λοιπόν υπήρξε περίπτωση που φέρθηκαν με απίστευτη ασέβεια και βαρβαρότητα. Ακόμα και σε θρησκευτικά μνημεία που τα παρέδωσαν στις φλόγες και την κατέστρεψαν την πόλη της Τρίας. Οι ίδιοι το ομολογούσαν δηλαδή και έρχονται οι σημερινοί νεοπαγανιστές και μας λένε ότι οι αρχαίοι Έλληνες ήταν τέλειοι άνθρωποι, αλάνθαστοι, υπέροχοι, υπεράνθρωποι, υπερφυσικοί και αυτά τα πράγματα τα έκαναν μόνο οι χριστιανοί. Μόνο ο Τροϊκός Πόλεμος μας περιγράφει ακριβώς το αντίθετο. Ουσιαστικά αποκαλύπτει όλα τα ελαττώματα των αρχαίων Ελλήνων μέσα σε έναν έτσι επικό κύκλο. Οπότε το φαινόμενο να καταστρέφουν οι ίδιοι Έλληνες μέσα σε εμπόλεμη κατάσταση, βέβαια, μέσα σε περίοδο πολέμου, να καταστρέφουν οι ίδιοι μνημεία, να καταστρέφουν θρησκευτικούς χώρους, αλλά και το φαινόμενο, το άλλο που μας κατηγορούν συνέχεια, είναι πώς τόλμησαν οι χριστιανοί και πήγαν και χτίσαν συνέχεια τις εκκλησίες τους πάνω στους αρχαίους ναούς, στα ερείπια των αρχαίων ναών. Το θεωρούν ασέβεια, ας πούμε, αυτό, ότι χτίζαμε τις εκκλησίες, δεν αφήσαμε αρχαίο ναό για αρχαίο ναό, που να μην του χτίσουμε από πάνω έναν ορθόδοξο ναό. Και τρελαίνονται με αυτό. Δεν μπορούν να το χωνέψουν μέσα τους, ότι οι περισσότερες βυζαντινές εκκλησίες είναι χτισμένες πάνω σε αρχαίους ναούς. Έλα όμως που και οι αρχαίοι Έλληνες έκαναν το ίδιο και θα τα δούμε τώρα στη συνέχεια, θα τα δούμε αναλυτικά με εικόνες και με αρχαιολογικά δεδομένα. Οπότε όλα αυτά για τα οποία κατηγορούν και κακολογούν τους χριστιανούς, τα ίδια ακριβώς, τις ίδιες ακριβώς πράξεις έκαναν οι αρχαίοι Έλληνες σε όλη την περίοδο της αρχαιότητας. Από την αρχή του ελληνικού έθνους μέχρι τη ρωμαϊκή εποχή, μέχρι τελειώνουν τα τελευταία χρόνια π.Χ. Οπότε, πώς κατηγορείς τον χριστιανό Έλληνα όταν έκανε μια τέτοια πράξη και δεν κατηγορείς τον αρχαίο Έλληνα που έκανε ακριβώς την ίδια πράξη? Σαν να λέμε πάει μια ομάδα αναρχικών, αρχίζει πετάει μολότοφ, ας πούμε, να καταστρέψουν ένα κτίριο, να κάνουν κακό σε άλλους ανθρώπους, τα δυσάρεστα που γίνονται όταν γίνονται καταστροφές ομαδικές,
Και πάει η αστυνομία και ρωτάει ποιοι από εσάς είστε χριστιανοί, α, εσάς θα συλλάβουμε, εσείς είστε οι κακοί. Οι υπόλοιποι της ομάδας που έχουν και αυτοί δηλαδή όπλα και μολότοφ στα χέρια, είστε ειδωλολάτρες, α, ελεύθεροι, απαλλάσσεστε, καμία κατηγορία. Δεν θα ήταν παράλογο κάτι τέτοιο να συμβαίνει. Δηλαδή την ίδια πράξη να την κάνουν δύο άνθρωποι, ο αρχαίος να αθωώνεται πανηγυρικά, να μην το αναφέρουμε καν και ο χριστιανός αντίστοιχα να καταδικάζεται. Άρα τι καταλαβαίνουμε, ότι έχουμε βρώμικη προπαγάνδα εδώ πέρα. Έχουμε ένα βρώμικο πόλεμο που αγωνίζεται να πετάξει λάσπη. Και όπως έλεγε ο Γερμανός, ο Ναζί, ο Γκέμπελ, ρίξε λάσπη και ακόμα και να αποκαλυφθεί στην πορεία του χρόνου ότι είπαμε ψέματα, ότι ρίξαμε λάσπη, κατηγορήσαμε αθώους ανθρώπους, κάτι θα έχει μείνει. Τη ζημιά, λέει, θα τους την έχουμε κάνει. Ακριβώς αυτή την τακτική του Γκέμπελ, ρίξε λάσπη, κάτι θα πιάσει, μέχρι να προλάβουν να καθαρίσουν όλη τη λάσπη, θα τους έχει βγει το όνομα, ας πούμε. Λοιπόν, αυτή τη βρώμικη, την απίστευτα βρώμικη και ανήθικη τακτική ακολουθούν οι σύγχρονοι δωδεκαθεϊστές, αλλά και το Υπουργείο Παιδείας και Πολιτισμού. Γιατί εκεί πέρα υπάρχουν άνθρωποι που μισούν και την Ελλάδα, αλλά και πάνω απ' όλα την Ορθοδοξία. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να δείχνουμε εικόνες. Δεν σας ακούμε. Ναι, ψάχνω αυτή τη στιγμή, έχω μπει στο αρχείο μου, λίγα δευτερόλεπτα υπομονή, να αρχίσω να δείχνω τις εικόνες. Ωραία. Βλέπετε όλοι? Ναι. Ναι. Ωραία. Εδώ βλέπουμε μια κάτοψη, μια αρχαιολογική κάτοψη. Είναι συγκεκριμένα η πόλη της Τρίας. Και βλέπουμε με διαφορετικά χρώματα διαφορετικές εποχές, όπου η κάθε εποχή έχει χτίσει πάνω στα ερείπια της προηγούμενης εποχής. Η πόλη της Τρίας ξεκινάει με αυτό το καφέ, εξελίσσεται γύρω στο 3000 π.Χ. είναι αυτό, εξελίσσεται σαν κίτρινο πορτοκαλί, μετά είναι το ροζ, μετά μπαίνει και το κόκκινο, εκεί είναι που γίνεται η τελική καταστροφή με τον Τροικό Πόλεμο, και μετά τα γαλάζια που βλέπουμε, τα μπλε, είναι της Ρωμαϊκής εποχής, όταν πάνω στα ερείπια της αρχαίας πόλης της Τρίας έρχονται οι Ρωμαίοι και ξαναχτίζουν και φτιάχνουν ένα οδείο, ένα αρχαίο θέατρο, φτιάχνουν δεν θυμάμαι αυτό το τετράγωνο, το τεράστιο, τι ακριβώς κτίριο ήταν. Η κάθε εποχή χτίζει πάνω στα ερείπια της προηγούμενης. Αυτό λοιπόν είναι ένας κανόνας απαραβίαστος σε όλες τις εποχές. Δεν υπάρχει εποχή κατά την οποία πάνω στα ερείπια μιας πόλης που συνεχίζει να κατοικείται, που δεν εγκαταλείπεται οριστικά, να μην χτίζουν οι προηγούμενοι. Αυτή την εικόνα που είδαμε, αν ψάξουμε όλες τις αρχαίες ελληνικές πόλεις αντίστοιχα, θα δούμε κάτι αντίστοιχο. Είναι λοιπόν και πέρα από το γεγονός της καταστροφής, το οποίο σίγουρα είναι κάτι θλιβερό, ας πούμε, και σχετίζεται κυρίως με πολέμους, έχουμε το δεδομένο ότι οι άνθρωποι στο παρελθόν
Και αυτό όταν λέμε στο παρελθόν εννοούμε ουσιαστικά μέχρι το 19ο αιώνα, χτίζουν πάνω στα κτίρια των προηγούμενων γενεών. Κάθε φορά που γίνεται μια κατάσταση, ιδίως ένα σεισμός. Ένα σεισμός γίνεται, ας πούμε, πέφτουν τα κτίρια. Δεν υπήρχαν μπουλντόζες εκείνη την εποχή να πάνε να φτιάξουν, να πάρουν τα μπάζα, ας το πούμε, να τα μαζέψουν, να φέρουν καινούργια οικοδομικά υλικά και να αρχίσουν να χτίζουν από το μηδέν. Οπότε τι κάνουν οι άνθρωποι? Σε όλες τις εποχές, και στην π.Χ. και στη μετά Χριστόν εποχή, χτίζουν πάνω στα θεμέλια των προηγούμενων, τα ισοπεδώνουν οι ίδιοι, χτίζουν από πάνω και πολλές φορές χρησιμοποιούν και τα υλικά που μπορούν να βρούνε. Για να δούμε λοιπόν από την παλαιότερη, από την αρχή μάλιστα του ελληνικού έθνους. Εδώ βλέπουμε την κάτωψη της Τύρινθας, της Ακρόπολης στην Τύρινθα, στην Αργολίδα, και βλέπουμε και τις χρονολογίες. 1250 με 1200 ήταν η μέγιστη ακμή της πόλης. Στο κάτω μέρος βλέπουμε η κάτωψη θυμίζει λίγο παντόφλα. Το κάτω μέρος, ας το πούμε, όπως το βλέπουμε σαν αυτή η μακρόστενη παντόφλα, είναι τα παλάτια τα μικηναϊκά με όλα τα περίτεχνα κτίρια, τα οποία, αν κοιτάξετε δίπλα δεξιά που λέει 1200 έως 1050, τα περισσότερα από αυτά μετά εικονίζονται με ένα πολύ απαλό γκρίζο. Γιατί οι Έλληνες τα κατέστρεψαν. Είναι η εποχή του 1200, αμέσως μετά τον Τροϊκό Πόλεμο, που ξεκινάει και επικρατεί πανικός κυρίως στην Ανατολική Μεσόγειο λόγω πείνας που είχε πέσει εκείνη την περίοδο, και από ό,τι καταλαβαίνουμε οι ίδιοι οι τότε Έλληνες, ο αγανακτισμένος λαός ξεσηκώνεται εναντίον των βασιλιάδων και μπαίνει μπαίνει στα παλάτια, στην κυριολεξία των βασιλιάδων και τα κάνει όλα ρημαδιό, τα γκρεμίζει. Πάμε να το δούμε αυτό και με άλλες εικόνες. Ορίστε. Αυτή είναι μια πολύ ωραία αναπαράσταση, τρισδιάστατη, της Τύρινθας στο τέλος Μικηναϊκής εποχής. Βλέπουμε ένα άσπρο κτίριο στη μέση και γύρω-γύρω βλέπουμε ερείπια, ρημαδιό. Οι ίδιοι οι Έλληνες τα κατέστρεψαν και στη θέση τους μετά αποφασίζουν να κτίσουν ένα κτίριο, αυτό το μακρόστενο άσπρο κτίριο. Όλα τα υπόλοιπα τα έχουν συντρίψει. Όμως το ενδιαφέρον, ιδίως με την Τύρινθα, είναι ότι 1500 χρόνια νωρίτερα, στην αρχή του ελληνικού έθνους, χτίζεται γύρω στο 2500 π.Χ. Βλέπουμε στην αριστερή πλευρά ένα κυκλικό κτίριο. Αυτό είναι ένα από τα πρώτα κτίρια που έχτισαν οι Έλληνες όταν έρχονται στο Αιγαίο. Και ήταν ένα απίστευτα μεγάλο κτίριο, ένας κυκλικός πύργος με διάμετρο περίπου 30 μέτρα, ένας αληθινός πύργος, το οποίο έχω κάνει την υπόθεση ότι μπορεί να είναι ένα από τα αποθυμένα που είχαν και οι Έλληνες που δεν μπόρεσαν να χτίσουν στη Μεσοποταμία τον πύργο της Βαβέλ. Αλλά ακόμα και αυτό δεν είναι, ήταν σίγουρα ένα εντυπωσιακό κτίριο που δεν υπήρχε μέχρι τότε στο Αιγαίο, που το κατασκευάζουν, και βλέπουμε το οποίο όμως δεν ξέρουμε αν καταστράφηκε από χέρια Ελλήνων ή αν έπεσε κάποια στιγμή από κάποιο σεισμό. Το σίγουρο είναι ότι δεν ξαναχτίζεται και πάνω στα ερείπια του χτίζεται, όπως βλέπουμε δεξιά στο 1400, το πρώτο μικηναϊκό ανάκτορο. Το ίδιο λοιπόν αυτό το υπέροχο μνημείο δεν ξαναχτίστηκε ποτέ από τους Έλληνες. Δεν ξέρουμε, και
Υποθέτουμε ότι μπορεί ελληνικά χέρια να το κατέστρεψαν. Να δούμε αντίστοιχα. Αυτή είναι μια αναπαράσταση λοιπόν αυτού του κυκλικού κτηρίου που ήταν ένας αληθινός πύργος. Και αντίστοιχα κτίρια υπήρχαν και σε άλλα σημεία, όπως στην αρχαία Ολυμπία, στο χώρο που είναι σήμερα τα γνωστά μνημεία της αρχαίας Ολυμπίας, βρισκόταν ένας αντίστοιχος πύργος από την ίδια εποχή, εκεί γύρω στο 2500 π.Χ. Γκρεμίστηκε, δεν ξαναχτίστηκε και πάνω στα θεμέλια του πάνε οι επόμενες γενιές Ελλήνων. Εδώ θα το δούμε ξεκάθαρα με αυτό το σχέδιο, με αυτή την κάτοψη, όπου είναι τα Μικηναϊκά παλάτια του 1300 περίπου π.Χ. πάνω από τα ερείπια του αρχαίου κυκλικού πύργου. Δεν είδα όμως κανέναν αρχαιολάτρη μέχρι τώρα να πει έσχος στους Μικηναίους Έλληνες που έχτισαν πάνω στους πρωτοέλληνες, τα πρωτοελλαδικά. Φανταστείτε πόσο κωμικό θα ήταν. Και όμως είναι πραγματικότητα. Για να δούμε τώρα ένα άλλο κτίριο αντίστοιχα, ένα κτίριο μνημείο, το οποίο με σιγουριά καταστράφηκε. Δεν έπεσε από σεισμό, το κατέστρεψαν οι αγανακτισμένοι Έλληνες γύρω στο 1200 π.Χ. Εδώ είμαστε στη Λέρνα της Αργολίδας. Και εδώ βλέπουμε διάφορα χρώματα που σημαίνουν διαφορετικές εποχές, διαφορετικά κτίρια διαφορετικών εποχών, το ένα πάνω στο άλλο, και βλέπουμε στο κέντρο περίπου με ένα καφέ χρώμα την περίφημη οικία των Κεράμων, η οικία των Σφραγίδων. Ήταν επίσης ένα υπέροχο μεγαλειώδες κτίριο για την εποχή του, που πρέπει να λειτουργούσε σαν διοικητικό κέντρο και ταυτόχρονα και σαν αποθήκη τροφών, υλικών, πρώτων υλών. Ήταν ένα κτίριο έτσι πολλαπλών χρήσεων που σίγουρα το είχε κατασκευάσει η τότε διοίκηση. Δεν ξέρω αν είχαν βασιλιά, αν είχαν έτσι πιο δημοκρατικό πολίτευμα, κυβέρνηση, πώς ήταν εκείνα τα χρόνια, δεν ξέρουμε. Το σίγουρο είναι ότι αυτό το κτίριο γύρω στο 2200 π.Χ. το έκαψαν, το έκαναν στάχτη. Και η απόδειξη ότι εκεί που έχουμε τη σιγουριά, οι αρχαιολόγοι δηλαδή, ότι δεν έπεσε από σεισμό, είναι ότι τα γειτονικά κτίρια στην ανασκαφή δεν είχαν σημάδια καύσης. Έκαψαν αυτό το συγκεκριμένο, είχαν αποθυμένο, ο λαός δηλαδή από ό,τι φαίνεται, ήθελε, σαν να λέμε σήμερα, αγανακτισμένοι Έλληνες να πάνε να κάψουν τη Βουλή των Ελλήνων. Ας πούμε το κτίριο αυτό το συγκεκριμένο ή την Προεδρία της Δημοκρατίας. Έχουμε λοιπόν μια ξεκάθαρη καταστροφή. Και να το δούμε, αυτό ήταν κάποιες αναπαραστάσεις, να δούμε πόσο ωραίο ήταν. Αυτή είναι μια ασπρόμαυρη αναπαράσταση της οικίας των Κεράμων, διόροφο και μακρόστενο, με κεραμοσκεπή από πάνω. Μέχρι τότε δεν υπήρχαν κεραμίδια ούτε τούβλα στον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Για πρώτη φορά χρησιμοποιούνται αυτή η τεχνολογία. Και θα δούμε και έγχρωμες αναπαραστάσεις για να καταλάβουμε έστω και στο περίπου πώς ήταν. Εδώ είναι ένα παρόμοιο κτίριο που βρέθηκε στην Ελίκη, στη Βόρεια Πελοπόννησο. Αυτό είναι λίγο πιο μικρό από την οικία των Κεράμων, λίγο πιο μικρό σε διαστάσεις, αλλά ουσιαστικά είναι παρόμοιο οικοδομικό σχέδιο. Και για εκείνη την εποχή αυτό ήταν ένα αληθινό μνημείο, ήταν κάτι το εντυπωσιακό, γιατί δεν υπήρχαν. Μέχρι τότε υπήρχαν καλυβάκια, δηλαδή ισόγεια σπιτάκια. Αυτό ήταν ένα μεγαθύριο για την εποχή του. Ένα κτίριο λοιπόν, ένα εντυπωσιακό μνημείο, το οποίο το ρήμαξαν στην κυριολεξία οι προγονείς μας.
Και εδώ αντίστοιχα είναι μια άλλη αναπαράσταση ενός παρόμοιου κτηρίου που έχει βρεθεί και αυτό, τα ερείπια του. Αυτό ήταν σπίτι. Και μας δείχνει πώς ήταν χτισμένα εκείνη την εποχή. Πάμε να δούμε στη συνέχεια, μάλλον να ξαναδούμε αυτό το συγκεκριμένο την οικία των κεράμων, για να δούμε ότι στην εποχή εκεί γύρω στο 2000 π.Χ., κάποια εποχή αργότερα, αν προσέξετε στην εικόνα, φαίνεται ένας κύκλος με κέντρο τα θεμέλια της οικίας των κεράμων, γύρω-γύρω σαν να κυκλώνει το κτίριο. Τι έκαναν λοιπόν? Κάποια στιγμή αργότερα, πάνω στα ερείπια, αποφάσισαν να χτίσουν ένα κυκλικό πύργο, ένα τύμβο, με διάμετρο περίπου είναι στα 20 μέτρα αυτός. Και οι αρχαιολόγοι δεν είναι σίγουροι για ποιο λόγο έγινε αυτό, πάντως το σίγουρο είναι ότι χτίστηκε πάνω στα θεμέλια, πάνω στα ερείπια εκείνου του μνημείου. Και πάλι βέβαια με βάση τη θεωρία των νεοπαγανιστών έχουμε το δεύτερο έγκλημα, ότι πήγαν και έχτισαν πάνω στα ερείπια του παλαιού κτηρίου, που απαγορεύεται για τους χριστιανούς αλλά επιτρέπεται για τους ειδωλολάτρες. Αυτό το θέμα της απόλυτης υποκρισίας. Να δούμε εδώ αν έχω κάποια άλλη εικόνα. Ναι, βεβαίως. Έχουμε το πολύ ενδιαφέρον να δούμε τι γινόταν αντίστοιχα εκείνη την εποχή στην Ακρόπολη της Αθήνας. Αυτή είναι η αναπαράσταση της Ακρόπολης της Αθήνας την ίδια εποχή, γύρω στο 1250 π.Χ., όπου έχουμε το κυκλόπιο τείχος και στο κέντρο της Ακρόπολης υπήρχε τότε το Μικηναϊκό παλάτι, το Μικηναϊκό ανάκτορα, το οποίο είχε την ίδια τύχη με όλα τα υπόλοιπα ανάκτορα και παλάτια της εποχής του 1200. Οι Έλληνες το κατέστρεψαν, και λέμε οι Έλληνες γιατί δεν έχουμε εισβολή, έχουμε μια σιγουριά τουλάχιστον για εκείνη την εποχή. Δεν εισβάλλει κάποιος ξένος λαός στα ελληνικά εδάφη εκείνης της εποχής. Είναι εμφύλιοι πόλεμοι, κυρίως ανάμεσα στους βασιλιάδες, στην άρχουσα τάξη και στον φτωχό λαό που πεινούσε στην κυριολεξία. Οπότε έχουμε τη βεβαιότητα και μας λένε και οι αρχαίοι ιστορικοί, τότε μετά έγινε και η κάθοδος των Δωριαίων και η εισβολή του στην Πελοπόννησο και όλες αυτές οι ανακατατάξεις. Έχουμε λοιπόν χέρια Ελλήνων που καταστρέφουν τα μνημεία των Ελλήνων. Να δούμε στην Ακρόπολη λοιπόν, πάνω στα ερείπια του αρχαίου ανακτόρου, αυτού του υπέροχου μνημείου, τι γίνεται, τι κάνουν οι ίδιοι Αθηναίοι. Εδώ βλέπουμε τον 6ο αιώνα, στα τέλη του 6ου αιώνα, λίγο πριν από το 500 π.Χ., την Ακρόπολη της Αθήνας, όπου πάνω στα ερείπια τα Μικηναϊκά πήγαν και έχτισαν δύο ναούς. Ο ένας λεγόταν Εκατόμπεδος, ο άλλος Αρχαϊκός, δεν θυμάμαι πώς λεγότανε. Και η ειρωνία είναι ότι ο ένας από τους δύο καταστράφηκε κάποια στιγμή, μπορεί από σεισμό, δεν ξέρουμε, δεν είναι σίγουρα αρχαιολογία, καταστράφηκε και δεν ξαναχτίστηκε ποτέ. Και αποφάσισαν μετά τον Περσικό πόλεμο, που κατέστρεψαν οι Πέρσες ό,τι βρήκανε πάνω στην Ακρόπολη, αποφάσισαν πια να χτίσουν τον Παρθενώνα οι αρχαίοι Αθηναίοι. Πάνω στα ερείπια λοιπόν έχουμε και περιπτώσεις που μνημεία, λοιπόν, ναοί καταστρέφονται και δεν ξαναχτίζονται για κάποιον λόγο. Και να δούμε και τώρα τους φανατισμένους χριστιανούς στη μεσαιωνική εποχή, όπου εδώ είναι ο Παρθενώνας γύρω στο 1200 μετά Χριστόν, την εποχή που έρχονται οι Φράγκοι και καταλαμβάνουν την Αθήνα και την Κωνσταντινούπολη αντίστοιχα. Οι υποτίθεται λοιπόν βάρβαροι χριστιανοί τι έκαναν? Γύρω στον 7ο αιώνα μετέτρεψαν τον Παρθενώνα σε χριστιανική εκκλησία. Ήταν η Παναγία η Αθηνιώτης. Και το μόνο που έκαναν είναι ότι η στέγη
που είχε ήδη καταστραφεί η αρχική στέγη του Παρθενώνα, ξαναχτίστηκε με καινούργια κεραμοσκεπή. Είχαν χτίσει κάποια βοηθητικά κτίρια στην πρόσωψη του Παρθενώνα, είχαν κλείσει τα κενά ανάμεσα στις κολόνες, αλλά όσο διακρίνεται, το αέτωμα με τα περίφημα γλυπτά του αετώματος που είχε φτιάξει ο Φιδίας με το εργαστήριό του, δεν είχαν πάθει απολύτως τίποτα. Κανένας φανατισμένος χριστιανός δεν ανέβηκε, δεν πήρε μια σκάλα να πάει πάνω, να τα σπάσει, να τα ρίξει κάτω. Κανένας χριστιανός δεν πείραξε τον γλυπτό διάκοσμο του Παρθενώνα. Και απλά σε κάποια σημεία στο πίσω μέρος, για να μετατραπεί σε εκκλησία, έσπασαν ένα κομμάτι του τοίχου, όχι τα ίδια τα έργα τέχνης δηλαδή, για να ανοίξουν τον τοίχο και να φτιάξουν μια καμάρα, μια αψίδα για το ιερό. Αυτός λοιπόν ήταν ο ναός σύμβολο της αρχαίας θρησκείας. Ο διάσημος Παρθενώνας, τον οποίον αν ήθελαν πραγματικά οι χριστιανοί να δώσουν ένα χτύπημα, και να το πούμε έτσι, και χτύπημα γοήτρο στους αρχαίους ειδωλολάτρες, το πρώτο που θα είχαν κάνει είναι να καταστρέψουν τον Παρθενώνα. Κάτι τέτοιο δεν έγινε ποτέ όμως, και όχι μόνο με τον Παρθενώνα και πολλούς άλλους ναούς. Ο Παρθενώνας καταστράφηκε τελικά στον πόλεμο ανάμεσα στους Βενετούς και στους Τούρκους. Μέχρι τότε σωζόταν σχεδόν σε άριστη κατάσταση όλος ο γλυπτός διάκοσμος. Και να δούμε και μια τελευταία εικόνα. Εδώ είναι η αναπαράσταση του λεγόμενου Λαυσίου, το παλάτι που είχε φτιάξει ένας πλούσιος χριστιανός λίγο μετά το 400 μετά Χριστόν στην Κωνσταντινούπολη, κοντά στον Υπόδρομο. Αυτός λεγόταν Λαύσος και από το όνομά του πήρε το όνομα και ονομάστηκε το κτίριο αυτό Λαυσίο. Στο Λαυσίο λοιπόν είχαν μεταφερθεί περίφημα αγάλματα της αρχαιότητας. Στο βάθος βλέπουμε του κτηρίου το άγαλμα του Δία από την αρχαία Ολυμπία, το οποίο είχε μεταφερθεί, δεν καταστράφηκε ποτέ από τους χριστιανούς, μεταφέρθηκε με καράβια κομμάτια δηλαδή στην Κωνσταντινούπολη, το ξαναέστησαν και πήγαιναν οι χριστιανοί οι Κωνσταντινοπολίτες και το θαύμαζαν, όπως και άλλα αγάλματα δεξιά και αριστερά. Την εποχή λοιπόν κατά την οποία υποτίθεται τον 5ο αιώνα οι χριστιανοί είχαν φτάσει στο απόγειο της καταστροφικότητας, της βαρβαρότητας, του βανδαλισμού, στο κυνήγι το φρικτό των αρχαίων πολυθεϊστών και των αρχαίων μνημείων, στην Κωνσταντινούπολη υπάρχει στην κυριολεξία ένα αρχαιολογικό μουσείο. Ένα μουσείο, με τη σημερινή έννοια του μουσείου, στο οποίο πήγαιναν οι χριστιανοί και έβλεπαν αρχαία αγάλματα, το οποίο ατυχώς καταστράφηκε από ό,τι ξέρουμε από πυρκαγιά. Είχε πιάσει μια πυρκαγιά στην Κωνσταντινούπολη και είχε επεκταθεί και σε αυτό και τότε καταστράφηκαν. Δεν πήγε κανένας βάρβαρος, δηλαδή χριστιανός, να πάει να τα σπάσει όλα αυτά. Όπως καταλάβω, πολλά θα μπορούσαμε να πούμε σχετικά. Το μόνο που θα πούμε είναι ότι όντως μέσα σε όλες αυτές τις περιόδους υπήρχαν και περιπτώσεις που όντως οι χριστιανοί κατέστρεψαν κάποια συγκεκριμένα μνημεία ή αγάλματα. Μας το λένε και οι βίοι των Αγίων αυτό, αλλά αυτό έγινε κατά βάση στην Ασία και στην Αφρική. Δεν έγινε στο χώρο του Αιγαίου. Δηλαδή οι χριστιανοί Έλληνες στην πλειοψηφία τους δεν κατέστρεφαν τα αρχαία μνημεία, εκτός από ελάχιστες περιπτώσεις. Λοιπόν, ένα ασήμαντο ποσοστό αρχαίων μνημείων καταστράφηκε λοιπόν από χριστιανικό χέρι. Τα περισσότερα καταστράφηκαν είτε από σεισμούς και πυρκαγιές από φυσικά αίτια, είτε από πολεμικές
σειράξεις, ιδίως στα ρωμαϊκά χρόνια. Έχουμε πάρα πολλές καταστροφές, αλλά και σε επόμενες εποχές, όταν αρχίζουν από τον 3ο αιώνα μετά Χριστό να εισβάλλουν τα γερμανικά φύλλα και να ρημάζουν στην κυριολεξία πόλεις ολόκληρες. Και έχουμε και το γεγονός ότι κάποια από αυτά οι σύγχρονοι νεοπαγανιστές τα απέδωσαν δήθεν σε καταστροφές που προκάλεσαν Άγιοι. Λένε ας πούμε για το Αρτεμίσιο στην Έφεσο, ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου, ότι δήθεν το κατέστρεψε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ένα απίστευτο ψέμα. Αυτό καταστράφηκε στα μέσα του 3ου αιώνα μετά Χριστόν, 150 χρόνια πριν από τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο, από τους Γότθους που είχαν εισβάλει, είχαν καταφέρει και στο Αιγαίο είχαν εισβάλει, και μια ομάδα από αυτούς, οι Έρουλοι, το 267 μετά Χριστόν, εισβάλλουν και στην Αθήνα και καταστρέφουν όλη την πόλη εκτός από τα μνημεία της Ακρόπολης. Η αρχαία αγορά λοιπόν και όλα τα μνημεία που υπήρχαν τότε στην αρχαία Αθήνα, τα οποία δεν τα είχαν καταστρέψει οι χριστιανοί, τα κατέστρεψαν οι Έρολοι. Το ίδιο έγινε μετά με τον Αλάρεχο και τους δικούς του Γότθους που έκαναν και αυτοί καταστροφές, ιδίως στην Πελοπόννησο. Και έχουμε και άλλες περιπτώσεις. Αλλά τι γίνεται? Αν μπορούσαμε να πούμε συνολικά, τι ποσοστό αρχαίων μνημείων, γενικά στοιχείων του αρχαίου πολιτισμού καταστράφηκε από τους χριστιανούς, είναι ζήτημα να είναι το 1%, το 2%, συνολικά δηλαδή στον αρχαίο κόσμο. Αυτό το 1% σε κάποιες περιπτώσεις ήταν απόλυτα δικαιολογημένο, δηλαδή ιδίως σε ναούς που συνέχιζαν να κάνουν σατανικές τελετές, οι αρχαίοι λαοί που έκαναν ακόμα και ανθρωποθυσίες ή ασκούσαν τη λεγόμενη ιερά πορνεία. Εκεί όντως πήγανε και Άγιοι, ας πούμε, τα γκρέμισαν για να σταματήσει ο σατανισμός. Το σατανισμό κυνήγησαν οι Άγιοι και οι πατέρες της Εκκλησίας. Δεν κυνήγησαν τον απλό λαό, τον ειδωλολατρικό λαό. Αυτό όμως βέβαια δεν προβάλλεται. Αλλά ακόμα και οι καταστροφές αποκλείεται να ξεπέρασαν το 1 με 2%. Το υπόλοιπο 98% επομένως δεν οφείλεται σε χέρια χριστιανών. Οφείλεται είτε σε καταστροφές, όπως είπαμε, που γίνονταν από την εποχή, ήδη την κοιναϊκή εποχή, ή πολύ απλά στη φθορά του χρόνου. Αντίστοιχα, να σκεφτεί κανείς τα μνημεία της αρχαίας Αιγύπτου, των Φαραώ, ας πούμε, γιατί σώζονται, είναι σήμερα σε κατάσταση ερειπίων. Και εκεί όλα τα πήγανε τις όχθες του Νείλου, ας πούμε, και κατέβηκαν μέχρι την Αιθιοπία κάτω οι χριστιανοί και κατέστρεφαν. Όχι. Της αρχαίας Ινδίας, του αρχαίου Ινδικού πολιτισμού, γιατί δεν σώζονται όλα τα μνημεία σε άρεστη κατάσταση? Της αρχαίας Κίνας. Γιατί είναι κάτι πολύ απλό. Για να σωθούν τα κτίρια που χτίστηκαν πριν από 3.000 χρόνια, πριν από 4.000 χρόνια, πρέπει οι άνθρωποι συνέχεια να τα συντηρούν, γιατί συνέχεια φθύρονται, πέρα από τις περιπτώσεις που είπαμε ότι οφείλονται κυρίως σε πολέμους. Αν λοιπόν οι άνθρωποι δεν συνεχίζουν να τα συντηρούν και να τα ανακατασκευάζουν και να τα επισκευάζουν, κάποια στιγμή από τη φθορά του χρόνου θα καταρρεύσουν. Είναι τόσο απλό. Αλλά η εικόνα που μας παρουσιάζουν είναι, όπως είπαμε, ότι ξεχύθηκε ένα πλήθος φανατισμένων χριστιανών με ρόπαλα και δαυλούς στα χέρια και τα ισοπαίδωσαν όλα και έκαψαν όλο τον κόσμο της αρχαιότητας. Η πραγματικότητα όμως είναι όχι απλά πολύ διαφορετική, είναι και εναντίον, όπως είπαμε, των ίδιων των Ελλήνων. Να πω και 2 παραδείγματα ακόμα που θυμάμαι. Έχουμε άλλους 2 ναούς. Ένας είναι στη Λέσβο, πρόσφατα παραδείγματα που θυμάμαι τώρα, πρόχειρα, σε μια περιοχή που φαίνεται λέγεται Μέσον. Άλλη μια περίπτωση είναι στην Εύβοια, στην Αμάρινθο, ναοί του 6ου αιώνα,
που καταστρέφονται κατά τη διάρκεια του 6ου αιώνα, μάλλον από σεισμό, και πάνω τους ακριβώς, πάνω στα θεμέλια, ξαναχτίζουν καινούριους ναούς. Οπότε, σε όλη την εποχή, σε όλη την αρχαιότητα, οι Έλληνες χτίζουν πάνω στα αρχαία τους μνημεία των προηγούμενων εποχών. Σε κάποιες περιπτώσεις, όπως είδαμε ξεκάθαρα, οι ίδιοι Έλληνες καταστρέφουν και μνημεία πάνω στα νεύρα και την οργή τους. Αλλά όταν έρχονται λίγοι μετρημένοι στα δάχτυλα ουσιαστικά χριστιανοί, στο πλήθος δηλαδή των αρχαίων μνημείων συνολικά, και καταστρέφουν κάποια μνημεία, όπως είπαμε, άντε να είναι 1-2%, τότε οι χριστιανοί καταδικάζονται και θεωρούνται και ένοχοι για το υπόλοιπο 98%. Και όλοι οι άλλοι αθωώνονται σε αυτή την στημένη δίκη. Είναι λοιπόν ένα απίστευτο παραμύθι, και η απάντηση είναι ότι οι ίδιοι οι Έλληνες, τα λάθη που έκαναν στην προ-Χριστού εποχή, κάποιοι από αυτούς τα έκαναν και στη μετά-Χριστόν εποχή. Δεν άλλαξε κάτι δηλαδή. Δεν μετέτρεψε ο χριστιανισμός και η Εκκλησία τους ανθρώπους σε κτήνη και σε βαρβάρους, όπως θέλουν να μας δείξουν. Ελπίζω να ήταν σαφή όλα αυτά. Πολλά άλλα παραδείγματα αντίστοιχα έτσι θα μπορούσαμε να πούμε. Αλλά νομίζω ότι αυτά μας έδωσαν μια καλή εικόνα για το ποια είναι η πραγματικότητα τελικά για την περίφημη καταστροφή των αρχαίων μνημείων. Δεν ξέρω αν υπάρχουν απορίες και αν θα θέλατε έτσι να συζητήσουμε τώρα σχετικά με όλα αυτά που είδαμε. Ευλογείτε, Πάτερ. Κύριος. Ένα λογισμό απλά. Ναι. Έχω τον λογισμό ότι τους συμφέρει να κατηγορούν την Ορθοδοξία, γιατί ενοχλεί, γιατί ακόμα ο σατανισμός και η λατρεία του δεν έχει φύγει. Ναι, Άλλωστε ακριβώς. η καμπάλα είναι μέσα στο αίμα πολλών πολιτικών και μη. Αυτά. Ωραία. Επίσης να πω ότι σχετικά με αυτό το θέμα έχω γράψει και ένα συγκεκριμένο βιβλιαράκι με τον ίδιο τίτλο, τώρα φαίνεται ανάποδα βέβαια, «Η αλήθεια για την καταστροφή των αρχαίων μνημείων». Υπάρχει και στο ίντερνετ, αν θέλει κανείς να το κατεβάσει και να το διαβάσει, που γράφω και άλλες λεπτομέρειες μέσα, για να δούμε ξεκάθαρα ότι όλο αυτό που παρουσιάζουν είναι ψέμα και μια παρανοϊκή διαστρέβλωση της αλήθειας. Και ουσιαστικά προσπαθούν να μας βάλουν και ενοχές μέσα μας, ότι οι χριστιανοί φταίμε για οτιδήποτε κακό έγινε στο παρελθόν. Ότι πρέπει να νιώθουμε ένοχοι μέσα μας και να νιώθουμε ντροπή που είμαστε χριστιανοί. Ενώ όπως είπαμε, τα ίδια και κάποιες φορές και χειρότερα τα έκαναν οι ίδιοι οι αρχαίοι προγονείς μας, οι προ-Χριστού προγονείς μας. Και θα το δούμε αυτό και σε επόμενα μαθήματα. Θα δούμε πράγματα δηλαδή που μας έπεισαν ότι γίνονταν μόνο στο Μεσαίωνα και ότι ήταν αποτέλεσμα του φανατισμού του Μεσαίωνα, τα ίδια ακριβώς, αν όχι χειρότερα, να γίνονται στην αρχαία Ελλάδα.
Υπάρχει κάποια άλλη απορία? Ευλογή. Συγγνώμη. Ναι, κύριος. Ήθελα να ρωτήσω για τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας. Ξέρω ότι είναι εντελώς άσχετο θέμα. Τι έγινε τελικά? Ποια είναι η αλήθεια? Η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, εντάξει, είναι το αγαπημένο θέμα όλων των νεοπαγανιστών. Είναι η ναυαρχίδα του νεοπαγανισμού και της νεοδολατρίας. Λοιπόν, εκεί εννοείται πάλι κυκλοφορούν κάτι απίστευτα ψέματα. Με το κορυφαίο ψέμα και πρώτο ψέμα είναι ότι η βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας είχε όλα τα βιβλία της του αρχαίου κόσμου. Αυτό πρακτικά ήταν αδύνατο. Δεν γινότανε όλο του αρχαίου κόσμου. Δηλαδή με τη σύγχρονη τεχνολογία δεν μπορούμε να φτιάξουμε αντίστοιχα μια βιβλιοθήκη που να περιέχει όλα τα βιβλία και όλη τη γνώση του κόσμου. Ούτε καν στο διαδίκτυο δεν έχει επιτευχθεί ακόμα αυτό. Όλα τα βιβλία δηλαδή από όλους τους πολιτισμούς και όλες τις εποχές να υπάρχουν έστω διαδικτυακά. Λοιπόν, το πρώτο ψέμα είναι αυτό. Περιείχε από ένας Ρωμαίος συγγραφέας, μου φαίνεται ο Σενέκας, έλεγε ότι έχει γύρω στα 40.000 βιβλία. Λοιπόν, ακόμα και τα διπλάσια να ήταν, εννοείται ότι δεν ήταν συνολικά όλη η γνώση του αρχαίου κόσμου. Σίγουρα ήταν όμως μια πολύ σπουδαία βιβλιοθήκη. Η βιβλιοθήκη αυτή όμως, το πρώτο που δεν μας λένε είναι ότι είναι για να συντηρείται και να λειτουργεί, έπρεπε να υπάρχει κρατική επιχορήγηση, να πρέπει να πέφτει χρήμα συνέχεια. Πρέπει να έχει ένα σωρό υπαλλήλους, πρέπει να έχει αντιγραφείς, γιατί το υλικό, τότε ακόμα δεν υπήρχαν καταρχήν να ξέρουμε βιβλία, όπως είναι σήμερα. Τότε έπαιρναν λοιπόν φύλλα από πάπυρο, έγραφαν επάνω, τα κολλούσαν το ένα δίπλα στο άλλο ή το ένα πάνω κάτω, ας πούμε, και τα τύλιγαν σε ξύλινους κυλίνδρους. Οπότε αυτό έπρεπε να ξετυλίγεται, να ξανατυλίγεται. Όπως περίπου είναι σήμερα, ξέρω, το ρολό της κουζίνας, το χαρτί που ξετυλίγεται ή το αλουμινόχαρτο, ας πούμε. Κάπως έτσι ήταν τότε τα βιβλία. Και μόνο με το τύλιγμα, ξετύλιγμα, αυτό φυρώταν. Οπότε κάθε τόσο θα έπρεπε να υπάρχουν αντιγραφείς που να τα αντιγράφουν, να φτιάχνουν καινούργια αντίγραφα, γιατί φυρώταν το παλιό μέχρι που καταστρέφονταν, ας πούμε, δεν μπορούσε ο άλλος πια να το διαβάσει. Ήταν τα φθαρτά υλικά της εποχής. Ένα άλλο ψέμα που κυκλοφορεί, που έχω ακούσει, τερατώδες, είναι ότι είχαν, λέει, μια υπερσύγχρονη τεχνολογία με τα οποία είχαν αλείψει, λέει, όλους τους παπύρους και δεν καταστρέφονταν και δεν καίγονταν. Κάτι ανοησίες, δηλαδή αδιανόητες ανοησίες κυκλοφορούν. Και η ουσία είναι ότι όσο ήταν οι Πτολεμαίοι της Αιγύπτου σε καλή οικονομική κατάσταση, χρηματοδοτούσαν και όντως η βιβλιοθήκη δούλευε με πολύ καλό τρόπο και αποκτούσε και κάθε τόσο καινούργια βιβλία. Αυτό λειτουργήσε όμως τον 3ο αιώνα π.Χ. καλά. Μετά, από το 2ο αιώνα και έπειτα, επειδή το κράτος των Πτολεμαίων στην αρχαία Αίγυπτο άρχισε να μαραζώνει οικονομικά, άρχισε να κόβεται από τον κρατικό υπολογισμό το κονδύλι που έβγαινε και για την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, με αποτέλεσμα λίγο-λίγο να αρχίζει η παρακμή. Και την πρώτη μεγάλη καταστροφή την παθαίνει στα χρόνια του Ιούλιου Καίσαρα. Τότε που είχε κατέβει ο Ιούλιος Καίσαρας με την Κλεοπάτρα, που είχε γνωρίσει και την Κλεοπάτρα, είχε γίνει μια μάχη εκεί στο λιμάνι της Αλεξάνδρειας και έγινε η πρώτη καταστροφή. Είχε πιάσει φωτιά ένα σημείο και μας λένε οι αρχαίοι συγγραφείς ότι ένα κομμάτι, από ό,τι φαίνεται, της βιβλιοθήκης, και μάλιστα υπήρχαν 2 βιβλιοθήκες για την ακρίβεια, μία μεγάλη και μία πιο μικρή. Η μία, από ό,τι φαίνεται, έπαθε καταστροφές, πρέπει να κάηκαν αρκετά βιβλία. Συν το γεγονός ότι, όπως είπαμε,
όλο και λιγόστευαν τα χρήματα, όλο και υπολειτουργούσε η βιβλιοθήκη. Όσο περνούσαν λοιπόν οι αιώνες, όλο και λιγόστευαν τα βιβλία, μέχρι που αναφέρουν οι ιστορικές πηγές ότι η τελική καταστροφή έγινε στα χρόνια των Αράβων, όταν κατέκτησαν το 640 οι Άραβες στην Αλεξάνδρεια. Βέβαια, αν ισχύει και αυτό, τότε πραγματικά θα ήταν ρημαγμένοι, θα ήταν εγκαταλειμμένοι εντελώς, θα υπήρχαν πολύ λίγα βιβλία σε σχέση με την εποχή της ακμής της βιβλιοθήκης. Αλλά το καλό είναι ότι υπάρχουν βιντεάκια που έχουν κυκλοφορήσει, απλά είναι στα αγγλικά, αυτό είναι το θέμα. Πρέπει όλα αυτά να είναι και με υποτίτλους στα ελληνικά, που έχουν καθίσει σοβαροί σύγχρονοι επιστήμονες, ιστορικοί, και απαντούν και γκρεμίζουν το μύθο για τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, που το κατέστρεψαν οι χριστιανοί για να σβήσει η γνώση του αρχαίου κόσμου και οπισθοδρόμησε όλη η ανθρωπότητα μετά την καταστροφή της Αλεξάνδρειας, όταν τελικά από ό,τι φαίνεται καταστράφηκε οριστικά, ήταν λίγο πριν καταστραφεί, όπως είπαμε όμως ουσιαστικά από φυσικά αίτια, και με βάση το ότι δεν υπήρχε πια χρήμα. Υπήρχαν ήδη άλλες μεγάλες βιβλιοθήκες που είχαν τεράστιο πλούτο του αρχαίου κόσμου. Και στην Αντιόχεια υπήρχε μεγάλη βιβλιοθήκη και βιβλιοθήκες όχι μόνο μία, και στην Πέργαμο υπήρχε τεράστια βιβλιοθήκη, και στην Κωνσταντινούπολη εντωμεταξύ, με την ίδρυση Κωνσταντινούπολης, λίγο ιδρύθηκαν βιβλιοθήκες. Βιβλιοθήκες υπήρχαν, να ξέρετε, στα περισσότερα μεγάλα ιερά της αρχαιότητας υπήρχαν και βιβλιοθήκες μαζί. Οπότε η γνώση του αρχαίου κόσμου δεν έσβησε με την καταστροφή της βιβλιοθήκης της Αλεξάνδρειας. Πολύ μεγαλύτερη καταστροφή και σε πνευματικό επίπεδο και σε επίπεδο γνώσης έγινε το 1204, όταν οι Φράγκοι κατέκτησαν την Κωνσταντινούπολη, και εκεί πραγματικά καταστράφηκαν πάρα πολλά βιβλία, τα οποία αν είχαν σωθεί θα γνωρίζαμε ακόμα περισσότερο τον κόσμο της αρχαιότητας. Και λένε οι σταυροφόροι, οι λίγοι, ας το πούμε, μορφωμένοι σταυροφόροι, που γνώριζαν την αξία των βιβλίων, φρόντισαν να τα προστατέψουν και να τα φορτώσουν στα καράβια για να τα πουλήσουν μετά όταν θα εγγύριζαν στη Δυτική Ευρώπη. Οι υπόλοιποι αγράμματοι σταυροφόροι έμπαιναν στις βιβλιοθήκες, έπαιρναν τα βιβλία. Όσα βιβλία είχαν κάλυμα, γιατί πλέον υπήρχαν τα βιβλία σχεδόν στη σημερινή μορφή, δεμένα δηλαδή με σελίδες, τους έσκιζαν το εξώφυλλο όταν ήταν καλυμμένα, ας πούμε, με πολύτιμα μέταλλα, με χρυσό, με ασήμι, όταν ήταν πολυτελής, ας πούμε, έκδοση, και τα υπόλοιπα απλά τα πετούσαν στη φωτιά, στα σκουπίδια, τα κατέστρεφαν. Δεν μπορούσαν να συνειδητοποιήσουν την αξία που μπορεί να είχαν. Πάντως όλο αυτό είναι ένα πολύ καλωστημένο παραμύθι. Και μάλιστα από ό,τι έχω δει, υπήρχε ένας Εβραιοαμερικανός, ο Κάρλ Σάγκαν, αν το λέω σωστά, ο οποίος στη δεκαετία του 80 κυκλοφόρησε πολύ και άρχισε να μιλάει μαζικά για αυτό το ψέμα, και έλεγε συνέχεια τη βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας και πώς καταστράφηκε ολόκληρη ανθρωπότητα πνευματικά. Εάν είχε καταστραφεί όλος ο πλούτος, τότε οι Άραβες από πού επαρέλαβαν όλη αυτή τη γνώση των αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων και φιλοσόφων και επιστημόνων και συνέχισαν, ας πούμε, στον αραβικό κόσμο? Από πού? Από τα καμένα βιβλία που δεν υπήρχαν πλέον? Από πού τα παρέλαβαν? Από εμάς τα παρέλαβαν τη γνώση αντίστοιχα οι Άραβες, και έτσι δημιουργείται και η περίοδος της αραβικής αναγέννησης του Μεσαίωνα. Στον 8ο, στον 9ο αιώνα δημιουργείται αργότερα μια τεράστια βιβλιοθήκη στη Βαγδάτη. Από πού τα βρήκαν όλη αυτή τη γνώση? Από τους Έλληνες της Αιγύπτου και της Συρίας κυρίως. Λοιπόν, όπως είπαμε, αν ψάξει κανείς στο ίντερνετ και βρει και ψάξει, κάνει μια αναζήτηση, η αλήθεια για την βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας,
βρίσκει πολύ συγκροτημένες απαντήσεις με πλήθος στοιχείων και πληροφοριών που αποδεικνύουν, ας πούμε, τη γελοιότητα αυτού του μύθου, ενός από τους πολλούς μύθους. Ο άλλος ο σχετικός με την Αλεξάνδρεια είναι η Ιπατία, η περίφημη Ιπατία, που υποτίθεται τη σκότωσε ο Άγιος Κύριλλος Αλεξανδρίας, είναι ο δολοφόνος της. Και πολλά άλλα, τα οποία, εάν τα πιάσουμε καθένα, μπορούμε εννοείται να αποδείξουμε την απάτη, αλλά χρειάζονται ατέλειωτες ώρες για να εξαντλήσουμε δηλαδή όλα τα ψέματα που κυκλοφορούν από τους νεοπαγανιστές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πατέρα Διονύση. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος αδερφός έχει κάποια ερώτηση. Μια ερώτηση τώρα ότι ανέβηκε. Ποια αδελφή, μπορεί να μας το πει προφορικά, να το ακούσουμε και προφορικά. Λοιπόν, ανέβηκε σε μήνυμα. Ευλογείτε, Πάτερ. Καλησπέρα, Αλεξάνδρα λέγομαι. Ναι. Είχε πάει ο μικρός ο γιος στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας στο Λιγουριό, είμαστε Αργολίδα, και εκεί υπήρχαν διάφορα οστά από δεινοσαύρους, κάποια ιχθυόσαυρους και τα λοιπά, διάφορα είδη, καθώς δόντια, τα οποία μπορούσαν να αγοράσουν μάλιστα τα παιδάκια. Και αφού είχατε πει σε προηγούμενο μάθημα, στα κορίτσια που κάνανε μάθημα, ότι δεν υπάρχουν δεινόσαυροι. Αθανάσιος... Όχι. Δεινόσαυροι υπήρχαν. υπήρχαν. Αλλά το θέμα είναι πότε χρονολογούνται. Το λάθος είναι δηλαδή στη χρονολόγηση. Το μεγάλο πρόβλημα με όλη αυτή τη θεωρία του μακρινού παρελθόντος, με το οποίο συνδέεται και η θεωρία του Δαρβίνου και των πυθίκων, είναι στο πότε χρονολογούνται όλα αυτά. Ότι έχουν βρεθεί κόκαλα, ναι, έχουν βρεθεί κόκαλα, ας πούμε. Δεν το αμφισβητούμε ότι υπήρχαν και κάποια κόκαλα. Πώς υπάρχουν οι ελέφαντες, ας πούμε, που έχουν τεράστιο μέγεθος, υπάρχουν οι φάλαινες. Υπήρχαν, λοιπόν, κάποια μεγαλόσωμα ζώα, δεινόσαυροι. Το θέμα είναι πότε χρονολογούνται. Δηλαδή, χρονολογούν γύρω στο 65 εκατομμύρια χρόνια πριν από σήμερα. Για τη χρονολόγηση αμφιβάλλω πάρα πολύ, αλλά μπορούμε αν θέλετε κάποια στιγμή, να κάνουμε αποκλειστικά ένα μάθημα για το θέμα αυτό της χρονολόγησης, πώς προκύπτουν αυτά τα νούμερα και γιατί κατά πάσα πιθανότητα είναι όλα λανθασμένα. Γιατί στηρίζονται σε μια προβληματική βάση. Ουσιαστικά στηρίζονται στον αέρα αυτές οι χρονολογήσεις. Μετράνε δηλαδή το παρελθόν χωρίς να γνωρίζουν τα δεδομένα του παρελθόντος. Αν ισχύουν ή δεν ισχύουν. Γιατί κάποια δεδομένα που ισχύουν σήμερα, ας πούμε, ιδίως στην επιφάνεια της γης, δεν σημαίνει ότι πριν από 100 εκατομμύρια χρόνια ίσχυαν τα ίδια δεδομένα. Μπορεί να υπήρχαν εντελώς και να είναι εντελώς λανθασμένα και να μην ισχύουν καν αυτά τα νούμερα, ας το πούμε. Το σίγουρο δεν ισχύει για τον άνθρωπο. Που μας λένε ότι ο άνθρωπος είναι 2,3 εκατομμύρια χρόνια πάνω στη γη. Αυτό είναι το απόλυτο ψέμα. Ευχαριστούμε, Πάτερ. Πάντως κρίμα όλα αυτά τα χρόνια και εμείς, σαν παιδιά που ήμασταν, αλλά και τα δικά μας τα παιδιά τώρα, να μαθαίνουν πράγματα που να μην υφίσταται, ας πούμε, να είναι λάθος ή να τρώνε, ας πούμε, τα χρόνια τους με λάθος, όλα λάθος, δηλαδή. Είναι φοβερό. Το θέμα είναι ότι εδώ είναι σκόπιμα τα λάθη. Δεν είναι απλά ότι έκαναν κάποιο λάθος. Και δεν επιτρέπουν και την αντίθετη άποψη. Δηλαδή όποιος βγει και πει την αντίθετη και αμφισβητήσει σε καθαρά επιστημονικό επίπεδο, έχουν τους μηχανισμούς επιτόπου να τον εξολοθρεύουν.
Το ίδιο γίνεται με τη θεωρία του Δαρβίνου, ας πούμε, και την εξέλιξη και την καταγωγή του ανθρώπου από τον Αυστραλοπίθηκο. Όποιος επιστήμονας τολμήσει, είτε βιολόγος, είτε αρχαιολόγος, είτε φυσικός, είτε οτιδήποτε, να πει ότι δεν ισχύει αυτό, είναι λάθος, έρχεται αντιμέτωπος με την επιστημονική δικτατορία, με μια αληθινή πνευματική χούντα που τον πολεμάει επί τόπου για να τον εξαφανίσει. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό έπρεπε και εμείς αντίστοιχα, σαν Έλληνες Ορθόδοξοι, εδώ και χρόνια να είχαμε φτιάξει επιστημονικές ομάδες επιστημόνων ανάλογα με τον τομέα και να παρουσιάζουμε σε καθαρά επιστημονικό επίπεδο την αλήθεια. Και να μπορεί ο άνθρωπος ο οποίος πιστεύει στο Χριστό αντίστοιχα να βρίσκει και απαντήσεις σε αυτά τα θέματα. Μέχρι τώρα ακούμε αποκλειστικά τη μία πλευρά, την πλευρά των μασόνων. Την πλευρά των χριστιανών επιστημόνων δεν μπορούμε να την ακούσουμε. Γιατί δυστυχώς δεν έχουμε οργανωθεί να δουλέψουμε όπως δουλεύουν εκείνοι. Και βρίσκει κανείς μόνο μεμονωμένα πρέπει να ψάχνει δηλαδή για το κάθε τι για να βρει κάποιες απαντήσεις. Ας πούμε, στα προηγούμενα χρόνια ήταν ο πατήρ Γεώργιος ο Μεταλλινός, ο οποίος με τις γνώσεις που ήταν και καθηγητής πανεπιστημίου, έδινε πολλές τέτοιες απαντήσεις και αποστόμωνε τους εχθρούς της Εκκλησίας. Αυτό όμως έπρεπε να γίνεται όχι μόνο από έναν άνθρωπο, από μια ομάδα ολόκληρη. Τώρα, για την επόμενη συνάντηση έχω σκεφτεί πρώτα να δούμε το θέμα της φιλοσοφίας και της τεχνολογίας σε αρχαιότητα και μεσαίωνα και θα δούμε και εκεί πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Για να γκρεμίσουμε άλλο ένα ψέμα, ότι στο μεσαίωνα κυνηγούσαν τους επιστήμονες και την επιστήμη και προσπαθούσαν να την εξαφανίσουν, ενώ στην αρχαιότητα όλα αυτά άνθιζαν και ότι ο μεσαίωνας δεν πρόσφερε τίποτα στον τομέα των φυσικών επιστημών, ο χριστιανικός μεσαίωνας, ότι μόνο Άραβες και Κινέζοι και Ινδοί, ας πούμε, που δεν ήταν οι χριστιανοί, μόνο οι μη χριστιανοί ασχολούνταν με τις επιστήμες, εμείς ήμασταν βυθισμένοι στο σκοτάδι. Θα δούμε λίγο αυτό το θέμα. Ό,τι βλέπω δεν υπάρχει κάποια άλλη απορία. Ωραία, Πάτερ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το σημερινό μάθημα. Σας ευχαριστούμε. Καληνύχτα σας. Να πούμε και το διευχόν. Πάρα πολύ. Ναι. Διευχόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.